Μαντάτα μαύρα σου έφεραν κισόνεργα το Μάρτι, για το Γιωργάκη Μιχαήλ και Χρήστο τον Αντάρτη. Ο Γιώργος ήταν μαθητής, για τη γλυκιά πατρίδα δεν δίλιασε και πέταξε σ' Άγγλους χειροβομβίδα. Ήταν η εχθρή αμέτρητη κι αυτός ήτανε μόνος. Πολλές του ρίξαν του φεκές, αβάσταχτος ο πόνος. Ο Κέλης που τον εμοίησε στο θρυλικό αγώνα ήταν αντάρτης στο βουνό, τους πολεμάει ακόμα. Το θάνατο εκδικήθηκε, τους Άγγλους κυνηγούσε, μα και ο δικός του θάνατος γνώριζε δε θα αργούσε. Ήξερε πως για αργύρια κάποιος θα τον προδώσει και ύπουλα και άνανδρα Άγγλος θα τον σκοτώσει. Ξημέρωνε πικρός αυτός ο Μάρτης, των Άγγλων οδηγούσε τα καμιόνια. Δεν πρόλαβα να δουν τα χελιδόνια, ο ένας μαθητής και ο άλλος αντάρτης πως μπόρεσαν. Ο ήλιος πεισματώνει δε θα δύσει, η νύχτα στην Κισόνεργα δε θα έρθει. Για το μικρό παιδί και τον αντάρτη ο θάνατος το σκέφτεται να αργήσει. Πώς μπόρεσαν της εκκλησιάς στα βάγια, τα πέτρα χιλιατάγια γίναν χειροβομβίδες για ελεύθερες πατρίδες. Είδα και τι δεν είδα, τα σπλάχνα σου πατρίδα, κι αν πήραν οι φωνιάδες υπάρχουμε χιλιάδες. Στο εικόνισμα θλιμμένη μαζί με το Χριστό και δύο άλλους, κρατάει αυτούς που είπανε μεγάλους, το Μιχαήλ απόψε και τον Κέλη πως μπόρεσαν. Της εκκλησιάς τα βάγια, τα πέτρα χιλιατάγια γίναν χειροβομβίδες για ελεύθερες πατρίδες. Είδα και τι δεν είδα, τα σπλάχνα σου πατρίδα, κι αν πήραν οι φωνιάδες υπάρχουμε χιλιάδες. Εκκλησιάς
στα βάγια, τα πέτρα χίλια τάγια γίναν χειροβομβίδες για ελεύθερες πατρίδες. Είδα και τι δεν είδα, τα σπλάχνα σου πατρίδα.